Έλα Μητσάκο, πάμε. Έκαψα το γάτι ρε. Ναι, εντάξει. Καλά. Πάμε κομμάτιο. Πάμε παιδί μου. Για τραβάτε έτσι. Δώστε. Έτσι κομμάτιο. Το μπούστι το βολίδα. Μπράβο ρε μάγκα, μπράβο. Με 300 έφυγε ο Πούστης. Με το ζόρι τον πήρα βίντεο. Πλησιάστε τον, μην τον ακουμπάτε. Τον πλησιάζετε μόνο. Εκεί πατάμε. Παιδιά, πάλι καμαδούρα. Ποιος είναι επόμενος?